Ασχολούμαι με τα κόμιξ από το 1987 και έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια και σαν σχεδιαστής και σαν συγγραφέας παιδικών βιβλίων και εικονογράφος και σαν εικαστικός. Ξεκίνησα από τη Βαβέλ, που ήταν ουσιαστικά για μένα το λίκνο όλης αυτής της προσπάθειας. Αγαπώ πάρα πολύ, εννοείται, τα κόμιξ και τα εικαστικά, αλλά και από πολύ νωρίς στη ζωή μου ήμουν πάρα πολύ, θα έλεγα, φανατικά προσκολλημένος και αγαπούσα πάρα πολύ τον κινηματογράφο. Δηλαδή, και ένας λόγος που ασχολήθηκα με τα κόμιξ ήταν ακριβώς γιατί ήθελα να κάνω κινηματογράφο, αλλά δεν μπορούσα όταν ήμουν τότε νέος. Εγώ ήταν πάρα πολύ δύσκολο ακόμα και να το σκεφτεί κανείς σαν όνειρο. Πολλά πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα στο να τα κάνεις και να τα υλοποιήσεις. Αλλά αυτή η ευκολία δεν σημαίνει ταυτόχρονα ότι υπάρχει και η ανάλογη πνευματική αναζήτηση ή τουλάχιστον ότι υπάρχει η έμπνευση ή η σωστή κατεύθυνση για να μπορέσει κανείς να καταλήξει σε ένα καλό καλλιτεχνικό αποτέλεσμα. Θέλω να πω δηλαδή ότι ενώ τεχνικά μπορούν πολλά πράγματα να γίνουν πιο εύκολα και έχουμε και πολύ καλούς και σχεδιαστές και πιθανούς κινηματογραφιστές, αυτό που είναι πολύ σημαντικό για μένα στο μέλλον, για να έχουμε πάντοτε ελπίδα γιατί δεν είμαι απεσιόδοξος, είναι μια γενικότερη αισθητική παιδεία, δηλαδή μια παιδεία αισθητικής και μια αντίληψη του ότι είτε κάνει κανείς κινηματογράφο, είτε κάνει κόμιξ, είτε κάνει οτιδήποτε, οφείλει να πει μια ιστορία με ενδιαφέρον. Και αυτή η έννοια της ιστορίας, της αφήγησης, είναι και για μένα είναι και κυρίαρχη. Δηλαδή αυτό είναι που εμένα αυτό με κινητοποιούσε, αυτό με κινητοποιεί. Στους μαθητές μου λέω αυτό το πράγμα, ότι κοιτάξτε να μην κάνετε κάτι που θα είναι απλά ωραίο, κοιτάξτε να κάνετε κάτι το οποίο να συγκινήσει. Για μένα είναι η μαγική λέξη, είναι η συγκίνηση.